Προσοχή, είπα, Μη χασμουριές γιατί θα περάσει από εκεί και να στο ράψει το στόμα. Τέρε μπιέτ. Ανάπαυσε. Ανάπαυσε, ρε γαμπρούι μου. Λοιπόν, γιοτάδες, πού να τον ήλιο εξουσίδη. Στο κρατητήριο είναι ακόμα, κύριε Συνταγματάρχα. Καλατζίδη. Όρθιος ρε λούφαρο. Τις βιντεοκλήσεις μου μέσα, ρε. Είναι το ένστικτο, ρε, ρατατούι. Το ένστικτο είναι. Θα τρώγες τώρα τις καμπάνες σου, αλλά έχει χάρη που έχω τις καλές μου. Παντρεύω την κόρη μου, ρε, με τον Παπαδόπουλο. Τι έγινε, ρε. Πείτε κάτι. Μου καθήκατε, ρε. Άμα εγώ θέλω να πω κάτι στο Λάζαρο, που θα σας έχει και πεθερό. Πες, ρε, Καλατζίδη. Πες τώρα τι θέλεις. Μπιέτ.